Ρε μάνα, τι έπαθες, γιατί κλαις? Αύγευε ρε κουρίζι, γιατί κλαίω, κλαίω! Γιατί, μήπως σου έκατσε βαρύ το φαγητό από το μεσημέρι? Ποιο φαγητό έκανε με έκατσε το μεσημέρι? Έκανα εγώ κάτι μιλτζάνες με κρέα σήμερα, το κάτι άλλο μη έφερε πρόειος. Μια τηγανιά από μπουτ, ζδανίθαρης ήταν. Έβριξα και υπόλοιπο Μακεδονίσιο, έβαλα και 2-3 σκηνίδες σκόρδο, έγινε ένα φαΐ του κάτι άλλο, σου λέω. Άστο, του κάτι άλλο. Με πίνει ένα κλαίο για το... Δεν είναι για τεπτό. Τότε... Για άλλο κλαίο, αυτοί. Γιατί κλαίς βρε μαμά, μήπως επειδή ανέβηκαν τα κρούσματα? Ποια κρούσματα καλέ από τον κορονοϊό? Σιγά τώρα μη σκανιάζει ο κόσμος για τα κρούσματα. Και που δεν θα μπορέσω να πάνε διακοπές γιατί θέλει ράβιτ, δεν ξέρω εγώ τι θέλει. Θα κλούν συνέχεια τα μαγαζιά γιατί δεν θα έρθουν κόσμο. Θα συνεχίσει να μαλώνει οι εμβολιασμένοι τις αντιβολίες χωρίς λόγο και αφορμή. Ω, δεν είναι για τα κρούσματα. Για άλλο λόγο είναι, αυγαίνε. Για ποιο λόγο βρε μαμά? Μήπως επειδή έφυγε η Καρασαλίδου? Για Καρασαλίδου. Η βουλευτής. Α, πήρε με δει. Τώρα εντάξει. Έγινε μια δείξη, λέει, έφυγε η Καρασαλίδα, θα έρθει η Τόλκας. Α, άλλαξε ρε παιδί μου, δεν ξέρω πώς γίνονται αυτά, έγινε η δείξη. Δεν είναι για το αυτό, αυγεύει σου λέω. Για ποιο λόγο κλαις τότε βρε μαμά? Α, κουρίτσι μου, δεν ξέρεις τι μας χτύπησε, τι στενοχώρια μας χτύπησε, κουρίτσι μου, δεν ξέρεις. Τι στενοχώρια? Χώρσι, ντέμες, μην τβαμβεί. Αμάν μου ρε μαμά, με τρόμαξες, νόμιζα έπαθες κάτι. Τι λες μου κουρίτσι, μπέμε στο Facebook να δεις ο κόσμος αγανάκτης. Λέει πως θα ζεις τώρα εδώ όλα τα παιδιά, πως θα τα ζεις, τρουτάς. Σαν τι να τη ρωτήσω βρε μαμά, για κάποιο λόγο θα χώρισαν οι άνθρωποι? Ναι μα εγώ στην ουγουρεύκα που χώρισε η Λένη Παντή με τον Ντέμι. Γιατί να χωρίζουν, ποιος ο λόγος, ποιος η αφορμή, δεν μιλιέν κιόλας. Οι ίδιοι το ξέρουν, τι να κάνουμε? Να μας το πούν. Τι να μας πούν βρε μαμά,